Σε αυτό το κρυφό ταβερνάκι στην Αθήνα θα φας εξαιρετικό κρέας, το οποίο θα το συνδυάσεις παραδοσιακά με τζατζικάκι, τυροκαυτερί και ό,τι άλλο τραβάει η όρεξή σου. Πάμε λοιπόν στο Ρεμούτσικο, στη Λεωφόρο Αγίου Δημητρίου 120 στον Άγιο Δημήτριο, σε ένα χώρο με ζεστό κλίμα και ωραία αυλή στο εσωτερικό του, που σε κάνει να ξεχνάς πραγματικά το χάος της πόλης. Κρασάκι στα ποτήρια και πάμε να ξεκινήσουμε. Αρχή λοιπόν με αυτή τη δροσερή σαλάτα σκηνούσας, με ντοματίνια ρόκα κοκουνάρι, ξινομυζήθρα και κρέμα βαλσάμικο. Πάμε να περάσουμε και στα ορεκτικά με τζατζίκι και τυροκαυτερί, δεν μπορούσαν να λείπουν φυσικά. Και τώρα για τα υπόλοιπα κράτα σημειώσεις. Κολοκυθάκια τηγανιτά τα οποία ήταν αφρός και επιβάλλεται να τα βουτήξεις μέσα σε αυτό το λαχταριστό τζατζίκι. Τραγανές τυροκροκέτες με μπόλικη γέμιση λιωμένου καυτού τυριού μέσα, τις οποίες θα τις λατρέψεις. Λουκάνικο χωριάτικο με πατάτες τηγανιτές, στο οποίο θα βάλεις μπόλικο λεμονάκι για την απόλυτη γευστική εμπειρία. Και κλείνουμε με το πιο νόστιμο ορεκτικό, που δεν είναι άλλο από αυτά τα μερακλίδικα παστούρμαδοπιτάκια με ωραίο και τραγανό φύλλο κρούστας. Από κρέας τώρα θα δοκιμάσεις οπωσδήποτε το κοντοσούβλι χοιρινό, σήμα κατά τεθέν του μαγαζιού, πραγματικά ψεγάδιαστο. Για εσένα που είσαι μερακλής και δυνατός παίκτης, το γεμιστό μοσχαρίσιο μπιφτέκι με μπέικον γκούντα μανιτάρι, πιπεριά και κασέρι λεβέτι είναι η ιδανική επιλογή, ενώ για τους διατροφικούς υπάρχει και το σουβλάκι κοτόπουλο φιλέτο, μαριναρισμένο με κέτσαπ κάρι και λίγο μουστάρδα, τόσο τραγανό απ' έξω όσο και ζουμερό στο εσωτερικό του. Το μαγαζί επίσης διαθέτει και κοπές. Εμείς δοκιμάσαμε αυτή την τεράστια μοσχαρίσια τόμαχοκ, η οποία ήταν ακριβώς το ψήσιμο που το ζητήσαμε και πολύ καλά αλατισμένη. Τέλος, για γλυκό δοκιμάσαμε πρώτα το βυζαντινό πολίτικο τσουρέκι με κρέμα πατησερί, το οποίο ήταν όσο λαχταριστό φαίνεται και στην οθόνη. Συνεχίσαμε με αυτή τη ζουμερή πορτοκαλόπιτα με παγωτό. Πιο παραδοσιακό γλυκό από αυτό κυριολεκτικά δεν υπάρχει. Και κλείσαμε με τη σοκολατόπιτα με παγωτό, ίσως από τα πιο νόστιμα και διαχρονικά γλυκά που μπορείς να βρεις σε ταβέρνα. Αν λοιπόν ο δρόμος σου σε βγάλει προς τα νότια, κάνε μια στάση στο Ρεμούτσικο και θα μας θυμηθείς.